Αυτή είναι η σειρά επεισοδίων podcast με τίτλο «Ζώντας με τη σκλήρυνση κατά πλάκας» του Συλλόγου Ατόμων με Σκλήρυνση κατά πλάκας με την ευγενική χορηγία της Bristol Myers Squibb. Καλώς ήρθατε σε αυτό το τρίτο επεισόδιο της σειράς των podcast «Ζώντας με σκλήρυνση κατά πλάκας». Είμαι ο Βασίλης Κιωσές, είμαι ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής και ιατρικός εκπαιδευτής και σε αυτό το επεισόδιο θα σταθούμε περισσότερο στη σημασία μάλλον της ενσυναίσθησης, στη σχέση που αναπτύσσει ένας γιατρός με τους ασθενείς του. Είπαμε λίγο στο προηγούμενο επεισόδιο για το κομμάτι της επικοινωνίας, αλλά νομίζω ότι έχει ένα ενδιαφέρον να μείνουμε λίγο παραπάνω στην ενσυναίσθηση, που είναι ουσιαστικά μία λέξη για την οποία γίνεται πολύς ντόρος τελευταία, ακούγεται πάρα πολύ, αλλά σαν να χρειάζεται μερικές φορές να σιγουρευτούμε πως όλοι καταλαβαίνουμε την σημασία της. Δεν είναι καινούρια η έννοια, υπάρχει πάρα πολύ καιρό στα γραπτά και στα κείμενα, αλλά νομίζω πως χρειάζεται κάπως να αποσαφηνίσουμε τον ορισμό της. Υπάρχει λοιπόν ένας εκλατινισμένος κωμωδιογράφος που δεν πολύ διάσημος, που είπε μια πολύ ωραία φράση και η φράση αυτή είναι «Είμαι άνθρωπος και τίποτα το ανθρώπινο δεν θεωρώ ξένο». Και νομίζω ότι περιγράφει πάρα πολύ ουσιαστικά, κάνει μια πολύ ωραία αναφορά στη βαθιά κατανόηση της ανθρώπινης συμπεριφοράς, η βάση της οποίας είναι η ενσυναίσθηση. Όταν είμαι άνθρωπος μπορώ να καταλάβω οποιαδήποτε ανθρώπινη συμπεριφορά. Αυτό σημαίνει ότι μπορώ κάπως να τα περιμένω όλα. Και αυτό που συμβαίνει σε μένα μπορεί να συμβαίνει και σε κάποιον άλλον. Και αυτό που συμβαίνει σε κάποιον άλλον μπορεί εν δυνάμει να συμβεί σε μένα. Οπότε έτσι μπορώ να το καταλάβω περισσότερο. Η αλήθεια είναι πως στην αρχή η ενσυναίσθηση περιγράφηκε με τον όρο της συμπάθειας. Εννοώντας το συν και πάθος, δηλαδή αυτό που νιώθω μαζί με τον άλλον. Περιγράφηκε ως η νοητική κατανόηση της συναισθηματικής κατάστασης ενός άλλου ατόμου. Νοητική, δηλαδή όχι να το νιώθω ακριβώς, αλλά να το καταλαβαίνω από το κεφάλι μου. Ωστόσο, αν προχωρήσουμε λίγο παραπάνω στην έρευνά μας, θα δούμε ότι η λέξη ενσυναίσθηση δεν ήταν πάντα στο χώρο της ψυχολογίας, αλλά προήρθε από Γερμανούς αισθητικούς της τέχνης. Περιέγραφαν λοιπόν αυτό που νιώθει ένας παρατηρητής, αυτά τα συναισθήματα που έχει ένας παρατηρητής μπροστά σε ένα έργο τέχνης. Γύρω στο 1850 η λέξη ενσυναίσθηση μεταβιβάζεται από το χώρο της τέχνης στο χώρο της ψυχολογίας. Ο ίδιος είπε ότι όταν παρατηρώ έναν ακροβάτη να στέκεται στη μέση ενός δακτυλίου που κρέμεται από το ταβάνι, τότε νιώθω σαν να είμαι μέσα σε αυτό, ακόμα κι αν κάθομαι ως παρατηρητής, ως θεατής στο τσίρκο. Νομίζω ότι αυτό που περιγράφει ο ίδιος, ο Λίπς, ο οποίος μεταβίβασε την έννοια της ενσυναίσθησης στο χώρο της ψυχολογίας, από το χώρο της τέχνης, ουσιαστικά λέει ότι ναι, αυτό που βλέπω να συμβαίνει σε κάποιον άνθρωπο, εκείνη τη στιγμή μπορώ να το βιώσω. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή αν κάνετε εσείς μια αναζήτηση στο Google και ψάξετε τι είναι η ενσυναίσθηση, στα 2 τελευταία επεισόδια ήρθε πολύ το Google στις κουβέντες μας, οπότε θα το φέρω και σε αυτό το επεισόδιο, θα δείτε πολλούς και διαφορετικούς ορισμούς. Οπότε σκεφτείτε ότι οι ίδιοι οι ερευνητές μεταξύ τους δεν είναι πολύ σίγουροι ποιος είναι ο ορισμός της ενσυναίσθησης, δεν είναι πολύ σίγουροι για το αν την προσδιορίζουν με τον ίδιο τρόπο. Οπότε υπάρχει μια πολύ μεγάλη ετερογένεια εκεί πέρα. Αυτό σημαίνει πως αν όλοι δεν ορίζουμε την ενσυναίσθηση με τον ίδιο τρόπο, όταν πάμε να τη μετρήσουμε ερευνητικά θα μετρήσουμε διαφορετικό πράγμα με διαφορετική έκβαση. Εγώ θα σας πω σήμερα ίσως τον ορισμό που χρησιμοποιείτε και συναντάτε περισσότερο στην βιβλιογραφία. Είναι ο ορισμός ο οποίος ταιριάζει και σε μένα περισσότερο. Και λέει ότι η ενσυναίσθηση είναι αυτή η ικανότητα που έχω να αντιλαμβάνομαι το εσωτερικό πλαίσιο αναφοράς ενός άλλου ανθρώπου με την ακρίβεια σαν να ήμουν εκείνο το άτομο,
χωρίς όμως να ξεχνάω αυτό το σαν να. Δηλαδή ενσυναίσθηση σημαίνει να νιώθω αυτό που νιώθει ο άλλος, να σκέφτομαι αυτό που σκέφτεται ο άλλος σαν να είμαι εκείνος, αλλά να μην ξεχάσω ποτέ ότι δεν είμαι. Χρειάζεται δηλαδή σε ένα επίπεδο να μπορώ να πάρω και την απόστασή μου. Υπάρχουν πολλοί ορισμοί γύρω από την ενσυναίσθηση που δίνουν μια πάρα πολύ ωραία διάσταση, όπως ένας ορισμός που λέει ότι η ενσυναίσθηση είναι η κόλλα του κοινωνικού δεσμού που οδηγεί τους ανθρώπους να βοηθήσουν ο ένας τον άλλον και αποθεί τους ανθρώπους από το να πληγώνουν ο ένας τον άλλον. Ενώ υπάρχουν άλλοι που λένε ότι η ενσυναίσθηση είναι ένα ψυχικό άλμα στο μυαλό των ανθρώπων και ένα άνοιγμα με σεβασμό στην ατομικότητα του άλλου. Ενώ άλλος θεωρητικός προτείνει ότι η ενσυναίσθηση είναι η εσωτερική εμπειρία του μοιράσματος και της βαθιάς κατανόησης της κατάστασης ενός ατόμου. Είναι αυτό που λέμε δηλαδή να μπορώ να μπω στα παπούτσια του άλλου, όπως περιγράφουν διάφοροι θεωρητικοί, ή η ενσυναίσθηση είναι το όχημα που θα διευκολύνει την κατανόηση του άλλου με έναν ουσιαστικό και γεμάτο νόημα τρόπο. Η ένταση της ενσυναίσθησης είναι πιο βαθιά σε καταστάσεις που διέπονται από δυσφορία, όπως θλίψη, θυμό και εχθρικότητα. Αυτές οι περιγραφές υπογραμμίζουν τη σοβαρότητα της ενσυναίσθησης σε καταστάσεις τις οποίες το άτομο υποφέρει ή είναι θλιμμένο. Ως εκ τούτου η ενσυναίσθηση είναι ουσιαστική σημασία σε πλαίσια όπου ο ανθρώπινος πόνος είναι διάχυτος. Βέβαια χρειάζεται να πούμε πως η ενσυναίσθηση δεν έχει πρόσημο. Η ενσυναίσθηση δεν έχει να κάνει μόνο με τη δυσφορία του άλλου, αλλά μπορεί να έχει να κάνει και με τη χαρά του άλλου, τον υπέρμετρο ενθουσιασμό κάποιου, το ξάφνιασμα. Έχει να κάνει με το πώς βιώνει την εμπειρία του το άλλο άτομο. Και για ποιο λόγο εμείς αφιερώνουμε σήμερα αυτό το επεισόδιο να μιλήσουμε για την ενσυναίσθηση? Γιατί η ενσυναίσθηση, όταν αποτελεί ακρογωνιαίο λίθο της θεραπευτικής πρακτικής που ασκεί ένας γιατρός, τότε αυτή θα έχει άμεση επίπτωση στην υγεία του ασθενή. Ακόμα κι αν αυτό ακούγεται παράτερο ή ξένο ή υπερβολικό, αυτή τη στιγμή έχουμε στα χέρια μας τόσες πολλές πληροφορίες και τόσα δεδομένα που μας λένε ότι όντως αν ο γιατρός μου είναι ενσυναισθητικός, τότε αυτό θα επηρεάσει την πορεία της υγείας μου. Και αυτό δεν είναι κάτι που έρχεται τώρα, αν και τώρα έχουμε όλα τα ερευνητικά δεδομένα, αρκεί να κάνουμε μία βόλτα λίγο στο παρελθόν και να σκεφτούμε ότι ο ίδιος ο Ιπποκράτης έλεγε να θεραπεύεται γρήγορα, ανώδυνα και με ενσυναίσθηση, ή ότι ορισμένοι ασθενείς αναρρώνουν μόνο και μόνο επειδή πιστεύουν στους γιατρούς τους. Συνεπώς, όταν σήμερα μιλάμε για την ενσυναίσθηση στη σχέση γιατρού-ασθενή, δεν ανακαλύπτουμε τον τροχό, δεν μιλάμε για κάτι καινούριο, αλλά ουσιαστικά ξαναφέρνουμε στην επιφάνεια τη δύναμή της. Ενσυναίσθηση λοιπόν σημαίνει να μπορώ να νιώσω αυτό που νιώθει ο άνθρωπος που έχω απέναντί μου. Πόσο μάλλον όταν αυτός ο άνθρωπος έρχεται αντιμέτωπος με μια διάγνωση η οποία την επόμενη στιγμή θα του αλλάξει τη ζωή. Και σκέφτομαι πως αν δεν είμαι σε θέση να καταλάβω την επίδραση που έχει, τότε θα είναι δύσκολο να τον συναντήσω. Τότε θα είναι δύσκολο να σχετιστώ μαζί του, να συνδεθώ μαζί του. Γιατί χρειάζεται λίγο να μην σπεύσουμε να ερμηνεύσουμε το τι σημαίνει μια διάγνωση. Δεν χρειάζεται να σπεύσουμε να ερμηνεύσουμε πώς θα το νιώσει ο ασθενής. Πιθανόν να ξέρουμε ότι αυτό θα φέρει αναστάτωση, θα φέρει δυσφορία, θα φέρει πόνο, μπορεί να φέρει αμηχανία, μπορεί να φέρει άρνηση, αλλά δεν σημαίνει ότι ξέρουμε πώς αυτός ο ασθενής, ο συγκεκριμένος ασθενής, θα βιώσει την ασθένειά του. Γι' αυτό από εκεί απαιτείται ένα άνοιγμα, θα πω, των επαγγελματιών υγείας να γνωρίσουν το κάθε πρόσωπο ξεχωριστά. Γιατί ένας άνθρωπος που δεν έχει την ασθένεια μερικές φορές ξεχνά και το προνόμιο του να μην έχει την ασθένεια. Και εγώ αυτή τη στιγμή σας μιλάω από αυτή την προνομιακή μου θέση. Οπότε ζητώ εκ των προτέρων συγγνώμη, θέλω μόνο να μεταφέρω τη δική μου γνώση και εμπειρία, αυτά τα
10 χρόνια που δουλεύω με το κομμάτι της εκπαίδευσης επαγγελματιών υγείας γύρω από την ενσυναίσθηση. Μπορώ ίσως να σας πω κάποιες παραπάνω πληροφορίες γύρω από αυτό και πώς επιδρά στην υγεία του ασθενή. Και τι εννοώ? Αυτή τη στιγμή, όταν έχουμε μάλλον τόσα δεδομένα που λένε πως όταν ο γιατρός έχει ενσυναίσθηση, τότε φτάνει σε μια ορθότερη διάγνωση και κάνει λιγότερα ιατρικά λάθη. Ένας γιατρός δηλαδή με ενσυναίσθηση είναι ένας καλύτερος ακροατής. Και ένας καλύτερος ακροατής θα καταφέρει να ακούσει τον ασθενή του με μεγαλύτερη ακρίβεια. Όταν ακούσω τον ασθενή με μεγαλύτερη ακρίβεια, τότε πιθανόν να μην χρειαστεί να τον υποβάλω σε άσκοπες εργαστηριακές εξετάσεις. Η ενσυναίσθηση θα ανακουφίσει. Θα ανακουφίσει από τη μοναξιά, θα ανακουφίσει από την ένταση, θα κάνει τον ασθενή να νιώσει λιγότερο μόνος του. Η ενσυναίσθηση επίσης έχει φανεί πως επιδρά και στη διάρκεια της νόσου. Δεν μιλάω για τις χρόνιες ασθένειες, αλλά φαίνεται πως ένας ασθενής αναρρώνει νωρίτερα και φεύγει από το νοσοκομείο νωρίτερα όταν ο γιατρός του είναι ενσυναισθητικός, ή απ' την άλλη έχει ταχύτερη μετεγχαιρετική παραμονή στο νοσοκομείο. Αυτό μερικές φορές μοιάζει παράλογο, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινό. Έχει μεγάλη αξία να δούμε πως ενισχύει το κομμάτι της εμπιστοσύνης. Όταν εμπιστεύομαι τον άνθρωπο που με θεραπεύει, τότε θα μοιραστώ περισσότερες αγωνίες και ίσως εκεί βοηθηθώ να ζητήσω πράγματα από τον γιατρό μου, να ρωτήσω πράγματα τον γιατρό μου, να ρωτήσω να μου εξηγήσει ίσως κάτι που δεν καταλαβαίνω. Αυτό με βοηθάει από τη μεριά του ασθενή, βοηθάει ίσως σε μια αγωγή η οποία θα του ταιριάξει περισσότερο, θα επιτρέψει στον γιατρό να του παρέχει την ποιότητα φροντίδας που αξίζει σε κάθε ασθενή. Και εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος εκπαιδεύει γιατρούς, αλλά νιώθω ότι μερικές φορές χρειάζεται να σταθώ και στο κομμάτι των ασθενών και να πω ότι ακόμα κι αν ένας γιατρός δεν είναι ενήμερος, δεν γνωρίζει, δεν ξέρει καλά πώς να το κάνει, ίσως θα μπορούσε εκεί πέρα ο ασθενής να βοηθήσει. Ίσως θα μπορούσε να βοηθήσει διεκδικώντας τη φροντίδα που του αναλογεί, ρωτώντας τον γιατρό ή λέγοντάς του ότι νιώθω ότι δεν μ' ακούς. Νιώθω ότι κάτι σου λέω και δεν δίνει σημασία, ή για μένα έχει αξία να ρωτήσω και κάτι ακόμα και δεν μου δίνεις πολύ χώρο. Αυτό, για να μπορούμε να το φέρουμε στην επιφάνεια, χρειάζεται κάπως να είμαστε ενήμεροι. Κάπως με έναν τρόπο να το αναδείξουμε και να πούμε ότι ναι, ο γιατρός μου μπορεί να μην το μάθε ποτέ, γιατί δεν διδάσκεται και ιδιαίτερα στις ιατρικές σχολές. Έχω εγώ την ευκαιρία ως ασθενής να εκπαιδεύσω σε πολλά εισαγωγικά τον γιατρό μου. Θα μου πει κανείς, ναι, ας βάλουμε άλλο ένα βάρος στους ασθενείς. Ας τους κάνουμε να εκπαιδεύσουν τους γιατρούς τους. Μακάρι τα πράγματα να ήταν διαφορετικά. Μακάρι να μην χρειαζόταν. Από την άλλη, γιατί να παραιτηθώ από την προσπάθεια του να διεκδικήσω την ποιότητα φροντίδας που μου αναλογεί. Γιατί να παραιτηθώ από εκείνη τη στιγμή την οποία μπορώ όντως να αλλάξω το πώς σχετίζομαι με τον γιατρό μου. Για μένα η περίθαλψη και η υγεία είναι κάτι στην οποία δεν χωράνε εκπτώσεις και μπορεί οι συνθήκες να μην είναι ευνοϊκές. Τα νοσοκομεία, οι καθυστερήσεις στα ραντεβού, οι υποδομές, το ίδιο το σύστημα υγείας μπορεί να μην είναι καθόλου βοηθητικό, αλλά τι μπορώ να κάνω, ποια εργαλεία έχω στη διάθεσή μου. Το βασικό εργαλείο που έχω στη διάθεσή μου είναι η σχέση που αναπτύσσω με τον γιατρό μου και ο γιατρός η σχέση που αναπτύσσει με τον ασθενή του. Γιατί ό,τι φάρμακα έχουμε στη διάθεσή μας σήμερα, ό,τι εργαλεία, ό,τι εξετάσεις μπορούμε να κάνουμε σήμερα, πιθανόν σε 200 χρόνια από σήμερα να έχουν αλλάξει, όπως άλλαξαν και από τα δεδομένα που είχαμε πριν 200 χρόνια. Το μόνο σταθερό που υπάρχει στη σχέση γιατρού-ασθενή είναι η επικοινωνία. Αυτό είναι το μόνο εργαλείο το οποίο δεν θα αλλάξει. Αυτό είναι το μόνο σταθερό τις τελευταίες 4.000 χρόνια που ασκείται η ιατρική. Και μερικές φορές το παραβλέπουμε, μερικές φορές το ξεχνάμε. Ξεχνάμε την αξία που έχει. Σκέφτομαι πως υπήρχε κάποια στιγμή, η γιαγιά μου έλεγε όταν άλλαξε καρδιολόγο,
πήγαινε σε έναν άντρα καρδιολόγο και έπειτα από αρκετά χρόνια άλλαξε και πήγε σε μια γυναίκα. Και μου λέει κάποια στιγμή, όταν τη ρώτησα πώς σου φαίνεται αυτή η καινούρια που πας, γιατί ήταν μια αλλαγή για σένα, και μου λέει καλός ήταν και ο προηγούμενος, αλλά αυτή είναι άνθρωπος. Και εκείνη την ώρα για μένα ήταν έτσι μια ιδιαίτερα αφυπνιστική στιγμή. Λέω ότι δεν έκανε κανένα σχόλιο γύρω από τις κλινικές της δεξιότητες. Δεν έκανε κανένα σχόλιο για το πόσο καλά ή λιγότερο καλά την εξέτασε. Περιέγραψε με μια μικρή και σύντομη φράση όλη εκείνη την αξία που είχε για εκείνη. Ένιωσε αυτή την ανθρωπιά, η οποία μερικές φορές εκλείπει, και δεν θέλω να παραβλέψω όλες τις συνθήκες οι οποίες μπορεί να μας εμποδίζουν να κάνουμε τη δουλειά μας καλά. Αλλά αυτό ταυτόχρονα δεν απαιτεί και μια καλή δικαιολογία για να παρέχουμε μειωμένη φροντίδα στους ασθενείς. Και ίσως σήμερα με αυτό εδώ το podcast, αυτή εδώ την εκπομπή, η βασική μου έγνοια είναι να στείλω ένα μήνυμα στους γιατρούς που να λέει ότι ναι, έχει σημασία να γνωρίσω τον ασθενή μου ως πρόσωπο, να δω καταλαβαίνει αυτό που του λέω, να τον προσκαλώ να με ρωτήσει, να του ζητάω να μου πει τι τον απασχολεί, ακόμα και αν αυτό δεν αφορά άμεσα την ασθένεια και μπορεί να αφορά κάτι άλλο από την κοινωνική του ζωή. Αν δεν έχω στο νου μου τι είναι αυτό που απασχολεί τον ασθενή μου και μπορεί να λειτουργεί ως σαμποτάζ για την αγωγή του, για την άσκησή του, για τη διατροφή του, τότε δεν μπορώ να πω ότι παρέχω μια ολιστική φροντίδα υγείας στον ασθενή. Από την άλλη θα ήθελα να πω προς τους ίδιους τους ασθενείς ότι η ποιότητα φροντίδας που λαμβάνετε δεν είναι υποδιαπραγμάτευση. Είναι το απόλυτο δικαίωμά σας. Και αυτό μπορείτε μερικές φορές να το διεκδικήσετε. Και μπορείτε να το διεκδικήσετε ίσως με τη γνησιότητά σας. Αν κάποιος γιατρός δεν σας κάνει, μπορείτε να το πείτε. Μπορείτε ίσως με έναν τρόπο να εκφράσετε ή τη δυσφορία σας, να δώσετε μια ευκαιρία δηλαδή στη σχέση. Αν νιώθετε ότι εκεί είναι κάτι ανυπέρβλητο ή είναι εμποδιστικό για σας, ναι, θα αναζητήσετε έναν γιατρό που νιώθετε ότι σας πλησιάζει και σας ακούει. Και στα 2 προηγούμενα επεισόδια μιλήσαμε για αυτό το κομμάτι της επικοινωνίας και η μία καλεσμένη είπε κάπως ότι ναι, εγώ άλλαξα γιατρό όταν ένιωθα ότι αυτός που πήγαινα ήταν άκαμπτος. Και η άλλη καλεσμένη είπε ότι ναι, ο τρόπος που μου ανακοινώθηκε η διάγνωση δεν ήταν καθόλου βοηθητικός, με άφησε με ερωτηματικά. Οπότε θα καθόμασταν άραγε σε σχέσεις τις οποίες νιώθουμε την ακαμψία, νιώθουμε ότι κάτι δεν είναι βοηθητικό. Η σχέση με τον γιατρό είναι μια σχέση όπως όλες τις άλλες. Απλά σε αυτή την περίπτωση το διακύβευμα είναι η ίδια η υγεία. Και αυτό δεν χωράει σε καμία περίπτωση ούτε έκπτωση ούτε διαπραγμάτευση. Όπως συζητάμε για όλες τις σχέσεις, τις φιλικές, τις επαγγελματικές, τις συντροφικές, τις σχέσεις στην οικογένεια, είναι και αυτή μια σχέση η οποία είναι χρόνια, γιατί χρειάζεται με έναν τρόπο να παρακολουθεί την πορεία της υγείας σας για χρόνια. Ποιον διαλέγω για συνοδοιπόρο μου εκείνη την ώρα? Ποιον διαλέγω να με συντροφεύει εκείνη την ώρα? Τι με νοιάζει να λαμβάνω από αυτή τη σχέση? Πώς μπορεί ο επαγγελματίας υγείας να μην είναι απλά ο πάροχος φροντίδας, αλλά να είναι μια πηγή κατανόησης, υποστήριξης, ενσυναίσθησης και αποδοχής? Γιατί όπως όλες οι σχέσεις και αυτή έχει τα δικά της καμπανεβάσματα, αλλά χρειάζεται να υπάρχει αποδοχή και γνησιότητα για να μπορεί να λειτουργήσει πιο βοηθητικά και να μην εμποδίζει, να μην σαμποτάρει την πορεία της υγείας. Και ίσως αυτό θα κρατήσω για σήμερα και αυτό θα σας προσκαλέσω να κάνετε, ίσως να αναστοχαστείτε ποια είναι η σχέση που αναπτύσσετε εσείς με τους θεράποντες γιατρούς, και απ' την άλλη να προσκαλέσω τους ίδιους τους επαγγελματίες υγείας να επαναπροσδιορίσουν τη σχέση τους με τους ασθενείς τους. Οι ασθενείς είναι εκεί, με όλη την ευαλωτότητά τους, με όλο το διακύβευμα για τη δική τους υγεία. Έχει σημασία να φύγουμε πέρα από το κομμάτι του
πώς θα κάνω μια σωστή ορθή διάγνωση και αν θα δώσω μια καλή αγωγή, αλλά να εξετάσω στο σύνολό της την ποιότητα ζωής και την ποιότητα της υγείας που λαμβάνει ένας ασθενής. Γιατί μια καλή αγωγή με μια κακή συνθήκη ζωής οδηγεί σε μια κακή αγωγή. Σας ευχαριστώ που ακούσατε αυτό το επεισόδιο. Ραντεβού στο επόμενο. Εκτέλεση παραγωγής Grey Studios Athens.